Atlantic Greece. Αυτό είναι για σένα, man. Νιώσε και άκου. Εδώ γράφονται ρήμες με κουπόνια του άστρου. Έχω το χάρισμα, συνθέτω, σκρατσάρω, ραπάρω και στυλ κακό που μπορώ να σε σνοπάρω. Ναι, να σε σνοπάρω ρε. Ίσως ένας από αυτούς εκεί έξω να σε κι εσύ, ακούγοντας το ραπ μου δεν στείλω και χαρτί. Φοβά το εγωισμό σου μη τυχόν πληγωθεί και σου λέει γράψε αντίς για να σου δείξει ποταγή. Κάνε ό,τι θες, δοκίμασέ με λιγάκι. Μάθε κάτι όμως bro, εγώ δεν είμαι παιδάκι. Μάγκες σαν και σένα έχω γνωρίσει πολλούς, μα κανείς αυθεντικός και αληθινός στους καιρούς. Στα μου τα views, μα και τα likes. Από το 99 λιώνω βινίλια και mics. Τα αδερφιά μου και φίλοι, απ' την Ξάνθη ως την Κρήτη, μ' αγαπάνε και μ' αποκαλούν καυτό σαν δυναμίτη. Περάσανε τα χρόνια και η καρδιά μου πιο γεμάτη. Χαιρετώ γνωστούς και φίλους στη δυτική πλευρά του χάρτη. Αλλά ένας που μεγάλωσα, ποτέ δεν θα ξεχάσω. Ο χρόνος κυλάει, μα εγώ ποτέ δεν πάω πάσο. Πολλοί σας νομίζουν πως την πίνω ανελέητα. Λάθος, ο εγκέφαλος μου ρεστροφάρει ανεξέλεκτα. Δεν έχει ανάγκη πιώματα, ούτε τσιγαριλίκια, ούτε να επιδεικνύει σε κάποιους ψευτοαντριλίκια. Κι αυτό γιατί ποτέ δεν με νοιάζα τα φράγκα, ούτε και οι συμβουλές στη ζωή μου τα κουμάντα. Γουστάρω να βαδίζω δίχως φρένα στον ήρμό μου και να ξερνάω ρήμες απ' τα αλήθικο μυαλό μου. Το ραπ δεν έχει φίλο ρε, ούτε και ηλικία. Αρκούνε καθαρό μυαλό, φωνή και μια αιτία. Κι αν είσαι μάγκας και μπορείς αυτιά να καθυλώσεις, ο λόγος σου μετράει, κάνε το να ξέρεις το έχεις. Αντιθέτω σαν για σένα καταντά κουραστικό, πάτα το στάκι το λέω φίλε κι είναι οριστικό. Ο στίχος μου για λίγους αφού είναι ποιοτικός, και εσύ από τραγίλα είσαι τραγελαφικός. Έχω ζήσει το rap fix μες στο ίδιο το Manhattan. Άλλη μια εμπειρία που πολλοί θα θέλαν να είχαν. Στα ρίξελέχα σου και Alloway μες στο πλατό, κι από κάτω όλα τα λάνια σε freestyle ρυθμό. Ναι, κι αν δεν το ζεις κανείς όπως το έζησε κανείς. Παίρνω στους skaters πανικό όπως ο έμπολα. Εσείς ξοπίσω μου κι εγώ δυο βήματα μπροστά. Ποιότητα, όχι αφρεγατάκια. Atlantic Greece. Ποια είναι η ποιότητά σας, ποια ρε? Ναι. Fuck you, motherfuckers.